Εδώ, παιδιά. Εγώ δεν έχω κάνει παιδιά. Τι? Μάστε. Κάπου. Αλλιώς τώρα ακουστικά ρε μάνα. Θα μου την πέσει και να μου σκοτώσει. Λέμε. Το πέτυχα χαλιόν, πάμε. Ο Χάρης τι κάνει ρε μαλάκι. Χάρη! Ωραίος. Χάρη! Ο Χάρης δεν είναι μέσα ρε βλακά. Βάζε. Δεν λέει κολλάει. Ο γάμο του. Ωραίος Γκίγκι. Τον παίρνω. Έλα ρε φίλε μου, τα έχει πρίξει και έγινε γάμο τη μάνα της. Όχι, δεν τον παίρνω. Αλλιώς τον παίρνει. Δεν έχω energy ρε μαλάκα, γάμισε τα ρε φίλε. Κόψε λίγο, είναι σπαστικό ρε βλάκα. Εντάξει, όχι. Σοβαρά κόψε το ρε βλάκα. Εντάξει, σου λέω, ρε. Εντάξει, μην το ξανακάνεις Ναι, οκ. Ένα κάτι Ρε πράγμα. βλάκα, κάτι κάνεις τώρα με τρελάνει. Κόψε λίγο, Ναι, να έλα. κάνουμε. Εντάξει. Μαλάκα, τι κάνεις, κόψε. Μαλάκα Βαγγέλη κόψε ρε βλάκα. Δεν το κάνω. Ναι, τώρα σε πιστέψω. Το κάνω εγώ. Μάστε. Πω μαλάκα μου τα έχει πρίξει. Μου τα έχει κάνει καρπούζια ρε φίλε. Παππούζια. Άντε για ρε φλόρε. Τι το τώρα μαλάκα, δεν έχω σπίτι. Πάμε. Όχι. Έχει φλάσks. Όχι, το έχω. Άλβη την παίρνω. Άντε για ρε βλάκα. Έλα δεν είναι κορυφόν, έλα. Χωθείτε. Χωθείτε! Έχω ulti! Εμείς να κάνουμε. Σκάσε ρε βλακά. Έλα κάτι. Άλβη, μάστε πλέον ρε, είναι μεθυσμένος. Είναι μεθυσμένος. Ω, καλά Help. το κάνουμε. I need somebody help. Just anybody help. Ω, δεν ξέρω, κατανοήσα ήταν εδώ ίσια. Παιδιά, Report πάλι Albion. τι κάνω. Πάμε Γκίγκι, πάμε πάλι. Ήρθανε ρε. Νουμπάκια. Αυτό είναι ράνκινο. Μαλάκα ο Μάρκος το έχει κάνει τέτοια. Ρε μάλακα, κάνω ρε φίλε Έχει συνέχεια το έχει να αφήνω με ούλτ, 10 HP, μια ζώνια, μια Μάρκο, πόσο σε έβαλε. Άντε για ρε καρκινιάρη, γάμο το καρκίνο από τη μάνα σου. Ένα. Καλά, Master Yi. Μπαμ. Άντε, γεια. Το πήρε. Ήρθε ο Master Yi, ξέρω εγώ να με πάρει, πού σε έβαλε. Βάζω τους άλλους Άντε μαλάκες. για. Άντε, γεια. Πάρε. Πάω να πάρω το blue του Master. Α, όχι, το έχω πάρει το blue. Ρε, τον είχα σκοτώσει και δεν το είχα δει. Αυτό κάνω ρε βλάκα. Πέθανε. Αλβιάνε ρε μαλάκα. Όχι, είμαι. Ρε μαλάκα, μάλακα από το ίδιο τη ζούτη του. Τι σε πάνω μου και πεθαίνω. Ρε μαλάκες μ' αρέσει μπαίνουμε rank ρε φίλε και τρολάρουμε. Θα πέσουμε όλοι τη βίντεο. Εγώ πώς Εγώ το έκανα το πρόμο, άντε γεια. το μπλουτζέν εγώ ρε. Μπρονζένα είναι αυτή. Μπράβο ρε Μάρκο. Τι είναι άμας όμως. Καπίτο. Καπίτο. Λέω θέλω βοήθεια ρε. Ντρελά μου γάμο. Καπίτο. Τι είσαι, Nike, Αποτηρήτο. Νομίζω ότι σε Night Blue. Αποτηρήτο. Ο Night Blue δεν ξέρει να πει σάκο. Ξέρω να πάρω τι. Ο Night Blue δεν ξέρει σάκο. Μαλάκα τι μαλάκα. άκυρε. Τι ξέρει Αλβιόν. Άσε ρε Όχι. λάκα.
Μόνο ο Pink Ward ξέρει. Ξέχασα να πω ροάκι. Καλά, αν πας στο βλάκα. Έχω τέλεπορτα, δεν το κάνω, βαριέμαι. Αρχίδια μου. Ο Αλβιόν θέλει βοήθεια. Θέλω ρε βλάκα. Μου πας σάκο ρε, θέλει βοήθεια. Word Μάρκο, Σάκο F. 5 ευρώ μια ρε. Φύγε. Ο Night Blue. Ο Night Blue. Στο κολόνουμπο. Πέθανα. Ναι. Μάρκο, Έλα. να το κάνω. Ναι. Έλα ρε μαλάκα μου το lag. Κομιάρη, θα σου γαμίσω την πίστη, Μάρτο. Το πήρα. Αλήθεια. Ναι. Καλά πας βλάκα Αλβιόν. Τι τρελάρετε μαλάκες, κόψτε. Γιατί? Πάτα Στα το normal πάτα. κάντε- Πάτα το πάρω, περίμενε. Άμα θέλετε μετά μπαίνουμε ένα normal και κάντε ό,τι θέλετε, ό,τι γουστάρετε. Τυράκι σου Όχι, είμαι. τρολάρουμε τον Αλβιόν, όχι το game. Πώς γελάς έτσι μόνο. Σαν και εσένα γελάω, επίτηδες. Θα μην γελάω έτσι. Το γελάω. Όχι, γελάω. Όχι, κάπως περίεργα. Εντάξει. Όχι, κάποιες φορές γελάς και έτσι. Όχι, όχι. Την περνάω, Όχι. 100 φάρμ την περνάω, ξέρω εγώ. Εμείς τρολάρουμε, εσείς 0-5. Τι! Ναι, έχω 0-5. Δεν ξέρουμε εμείς τι είναι το troll τώρα, εντάξει. Με το χάρι που κάνει η δεύτερη στο minion, να πούμε. Ωραία, δεν φταίω εγώ, εσύ πήγες ήδη. Μαλάκες κάθε δύο με τα πρίξαμε. Όχι, σνουρ. Μέσα. Καπίτο από τυρί. Κολόνουμπο. Τώρα σιγά μου σου πω, έχει τελειώσει το game, τα λέμε. Όχι, να παίξω άλλη φορά έτσι, γιατί με αυτό το beat παίζει εκεί. Και γαμώ Jinx. Καπίτο από τυρί. Κοίτα εδώ, δάμος, τι έκανε. Δάμος, θα αρχίσω. Εντάξει, κλαίω, εντάξει. Εντάξει, Εντάξει, κλαίω, μην το λες γαμώ το Θα μέτρο. το- Εσύ είπες ότι τον νικάμε. το νικάμε. Κάτω όπως παίρνουμε inhibitor. Μην μιλάς πολύ. Λίγα τα λόγια σήμερα, εντάξει, λίγα τα λόγια. Γαμώ τα Σιγά μην μέτρα, δεν το νικήσεις. χώρισαν. Σιγά μην νικήσουμε. Πάμε μπάρο. Άμα νικήσουμε, είσαι και γαμμόνος. Πήρε ήδη 2 τάρετ μόνος του, έτσι θα πάρει και το inhibitor, άντε για μετά. Αλλά μάλλον δεν ξέρει να παίζει LOL σε μία. Έλα πάμε τα γωνιά. Κοίτα τον πλάκα τον ουμπά, ρε. Έκανε βλάς. Ναι, αφού αυτή. Ωραίο. Άντε ρε μαλάκα, Ωραία. δεν έχουν αφήσει από τα στάν ρε μαλάκα. 25 στάν ρε μα. Λεώνα, Μαοκάι, εντάξει, άπηγα με Deluxe, εντάξει. Γαμώ τα pre-made ρε μαλάκα που παίρνουνε. Ω, ο Μάρκος το κάνει και Κλαίω, θα το χάσουμε, ρε. Μάρκος του μπας. Εγώ έχω κάνει all down. αφού είναι Ναι, ρε. 60 μαλάκα, τι είναι, δεν μπορώ να τους κάνω. 18 level 60, Εγώ δεν με θέτει. Χριστό παιδί. Πολυνιά, θα το χάσουμε, ρε. Θα το χάσουμε, Πολυνιά. Ναι, σχεδόν το χάνουμε ρε εντάξει, μας τώρα. θέλεις το πούτσο ρε, εντάξει. Πολυνιά, χάσουμε, ρε. Πολυνιά κάνει κάτι, ρε. Ω, το damage, έχει πολύ καλό damage. Ω, μας είσαι το πούτσο. Σας λέω τόση ώρα ότι έχει και τον boot το damage του. Ούτε καν θα τον πάρει το χάρη.
Αυτό. Ω, το χάσαμε! Όχι, εγώ δεν θα! Όχι ρε! Απλώς θα σου κάνουμε Λάκα, δεν μπορούσα να κάνω clean στην ούρδη του τέτοιου ρε. Ναι, το ξέρω, δεν γίνεται. Τους έχω τρει. Ω, Μάρκος! Προ! Στο βίντεο Ω. αυτό... Το εγώ μου πήρε όπι Κάνε όπι. ούλτι, ούλτι, ούλτι. Τίτι στο κρаб, τίτι στο κρаб. Πού πας? Πράσε και ο Γκάρεν. Καλύτερα. Execute, execute. Για πάμε ρε τρελέ. Σε πήρε. Κοίτα το που. Του έρχομαι. Μόνο τόσο βάζεις. Όχι φίντρια. Ελίζα και του δίνει το account. Ναι, ξέρω, είχε πάρει από την Έλενα. Αυτή την πουτάνα. Είχε μπει από το account της. Καπίτο. Αποτηρήτο. Μαλάκα κόβω. Εγώ κόβω. Παρόλο. Μαλάκα, Ω, αυτό δεν Βαγγέλης. το- Άρε, που στη πλήσκα. Το έχουμε. Ναι. Εγώ μου κάνω πολύ λόγο. Πέρε φυλά. Πέρε φυλά. Το έχουμε. Άντε, γεια! Άντε, γεια! Bye, bye. Καπίτο. Βλάκα. Βλάκες, αφήστε μου το φάρμακα. Ναι, ναι, έτσι πάτε. Ω, κάνω. Ο αρχηγός έφαγε μπάνα από τη Μαλάκα, εμένα έκανε focus ρε μαλάκα, έχει MVP ένα killjoy εμένα Εσύ έφαγε. κόβεις ρε φίλε. Ο Ρίγκο. Ω, Ο Ρίγκο. το πέντα. Είδες, τον έφερα! Τον έφερα! Βίντεο με πέντα, βίντεο με πέντα. Πες μου ότι δεν έχω γράφω. Τι θα κάνεις αυτή focus. Σκεφτείτε το θετικό.